Η απάντηση των εργαζομένων και η απάντηση και των εργαζομένων στην υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας είναι δεν σας πιστεύουμε. Δεν πιστεύουμε στα ψεύδη σας και στον αφανισμό του ελληνισμού. Μέχρι εδώ. Και μη παρέχει. Δεν πάει άλλο. Θα έρθει η ώρα της κοινωνικής επανάστασης. Μην έχουν την εντύπωση ότι αν τελικά ο ελληνικός λαός πάρει στα χέρια του τη τύχη, τότε θα υπήρχε η κοινωνική αναταραχή, ενώ είναι ξεκάθαρο το στημένο κάψανε το παρακράτος στη μισή Αθήνα για να τρομάξουν τις λαϊκές δυνάμεις και όλους αυτούς οι οποίοι σήμερα αγωνιούν για το μέλλον, τόσο το δικό μας, των παιδιών μας και των άλλων γενναιών. Αυτή μια πολιτική η οποία δεν βγαίνει πουθενά. Είναι ξεκάθαρο. Προχωρήσαμε με 125 του ΑΕΠ. Φτάσαμε στο 170. Το 2000 μετά από τα δεινά που θα πάθουμε, από το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας, από τα 2 εκατομμύρια ανέργους που θα γίνουν τα επόμενα χρόνια, το ΑΕΠ που θα είναι στην εκκίνηση στο 128 με 130 το 2020. Αναρωτιέμαι, είναι αυτή η πολιτική που πράγματι σήμερα την αποφάσισε ο ελληνικός λαός? Και εν πάση περιπτώσει στον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης που είναι και συνταγματολόγος, 3 επιταγές έχει το Σύνταγμα: λαϊκή κυριαρχία, κοινωνική δικαιοσύνη και εθνική ανεξαρτησία. Και τα 3 έχουν καταπατηθεί από αυτή την κυβέρνηση. Και τα 3 οι βασικοί άξονες του συντάγματος περί εθνικής ανεξαρτησίας, λαϊκής κυριαρχίας και κοινωνικής δικαιοσύνης τις πετάξαν στο κάλαθο των αχρήστων. Αυτή είναι σήμερα η ελληνική κυβέρνηση που θα έπρεπε όποιος την έβλεπε να την έφτιανε. Όχι αυγά, όχι ντομάτες, οτιδήποτε θα μπορούσε να υποδεχτεί να υποδεχτούμε αυτούς τους συγκεκριμένους πολιτικούς που οδηγούν τη χώρα μας εκεί που την οδηγούν. Από δικής μας πλευράς λοιπόν ξεκαθαρίζουμε, διαχωρίζουμε τη θέση μας και θα πρέπει να ξέρουν πλέον ότι μιλάμε για άλλες πολιτικές δυνάμεις πατριωτικές, αυτές που θα εκφράζουν τη λαϊκή κυριαρχία, την εθνική ανεξαρτησία και την κοινωνική δικαιοσύνη. Θα την αγκαλιάσει ο ελληνικός λαός και όχι μέσα από την υποτέλεια, την ξεφτύλα των Ελλήνων. Αυτή είναι μια συγκεκριμένη θέση την οποία δεν τη διαπραγματευόμαστε ως εργαζόμενοι, ως ομοσπονδία, και από εκεί και πέρα ο καθένας θα χαράξει το δρόμο του, το πώς θα πορευτούμε τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής μας. Έρχεται μέσα σε αυτή την επιπολαιότητα, μέσα σε αυτή, αν θέλετε, τη διαδικασία η οποία έχει ξεκινήσει του ξεπουλήματος της χώρας, να μπαίνει το πρώτο και γρήγορο και κορυφαίο Ιούνιο. Πρέπει να έχουμε αποχωρήσει από όλες τις εγκαταστάσεις η υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας. Στις 9 Δευτέρου έρχεται έγγραφο στο οποίο αναφέρεται ότι τέλος Ιουνίου φεύγετε. Σας δίνουμε μία παράταση μέχρι τέλος Αυγούστου και είμαστε πρόθυμοι να σας βοηθήσουμε στη μετακόμιση. Το μεγάλο ερώτημα, μα τόσο επιπόλαιοι τσαρλατάνοι ή τελικά είναι σκόπιμη η αυτοδιάλυση των διοικητικών υπηρεσιών της υπηρεσίας πολιτικής αεροπορίας και του επιχειρησιακού κέντρου της ΙΕΠ? Υλοποιείται τελικά το παιχνίδι των Γερμανών πάνω στον έλεγχο της αεροναυτιλίας και του εμπορικού κομματιού που αφορά την υπέρπτυση? Είναι αποφασισμένοι τελικά στα τελευταία παιχνίδια τα οποία παίχτηκαν στο Μπλουμέτ? Επιτέλους σταματήστε το αυτό το Μπλουμέτ. Είμαστε Έλληνες. Οι ελεκτές γίνετε Έλληνες ελεκτές. Σταματήστε να παίζετε με τους Ιταλούς. Σταματήστε να παίζετε με τη Μάλτα. Κοιτάξτε το ελληνικό συμφέρον, διότι το στείνανε το παιχνίδι. Εγώ προσωπικά με τη διοικητή το σταματήσαμε. Μαζί με αυτούς οι οποίοι είχαν το θάρρος να πούν την αλήθεια. Έτοιμοι ήτανε
ο ενιαίος πάροχος των 4 αυτών κρατών, της Ιταλίας, της Ελλάδας, της Μάλτας και της Κύπρου. Αυτό τι σημαίνει? Ήταν έτοιμος τους επόμενους μήνες ή σε ένα χρόνο η διάλυση του κέντρου ελέγχου περιοχής και η μεταφορά του βέβαια στην Ιταλία. Το είχαν ήδη συμφωνήσει, το προχωρούσανε πίσω από την πλάτη του ελληνικού λαού και των εργαζομένων. Η υπόσχεση αυτής της κίνησης ήταν στον δρόμο οι ελεκτές πρώτοι, συνέχεια ηλεκτρονική και από πίσω βέβαια οι υπόλοιποι εργαζόμενοι. Έχω πει στους ελεκτές εναέρειας κυκλοφορίας, ειδικά στο σωματείο τους, ότι ένας ισχυρός ελεκτής, ένας κλάδος ισχυρός των ελεκτών εναέρειας κυκλοφορίας εγγυάται την πορεία της ΗΠΑ. Μια ισχυρή ομοσπονδία μπορεί να εγγυηθεί για όλους. Αδύνατη, ανήμποροι ελεκτές εναέρειας κυκλοφορίας δημιουργεί, αν θέλετε, την προετοιμασία της διάλυσης υπηρεσίας πολιτικής αεροπορίας και δυστυχώς είμαστε εδώ. Τους ζήτησα σε αυτό το αμφιθέατρο, αν έχουν την τόπη, να με καλέσουν να τους μιλήσω. Να μιλήσω στους συνάδελφους ελεκτές. Να τους πω ποια είναι η προοπτική και ποιο είναι το μέλλον. Και τι πρέπει να κάνουμε εμείς οι Έλληνες για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τη δουλειά μας, την εθνική μας ανεξαρτησία και πάνω απ' όλα την υπερηφάνειά μας σαν εργαζόμενοι. Φοβούνται οι συσχετισμοί, τα παιχνίδια, μα δεν έχουν ηγεσία. Δεν μπορούν να προχωρήσουν σήμερα και να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις προκλήσεις. Σέρνονται πίσω από τις εξελίξεις. Και όμως σήμερα θα έπρεπε ο συγκεκριμένος κλάδος να ήταν μπροστάρης, να πήγαινε μπροστά για να διασφαλίσει σήμερα τον εναέριο χώρο, την εκμετάλλευση και τα χρήματα τα οποία παίρνουν. Δεν το κάνουν. Για αυτούς λοιπόν το κάνουμε εμείς. Εμείς καλούμε και δίνουμε το χέρι μας σε όλους τους εργαζόμενους ΗΠΑ. Σε αυτή τη φάση, αν δεν ενωθεί ο χώρος της υπηρεσίας πολιτικής αεροπορίας, να είστε σίγουροι ότι όλοι θα βγούμε χαμένοι. Δεν πρόκειται κανένας να σωθεί μέσα από αυτή τη διαδικασία. Κυρία Μέρκελ έχει βάλει 2 στόχους. Ο πρώτος στόχος είναι η εκμετάλλευση. Σε μία πρόταση στους υπουργούς, πάρα πολλούς, τελευταία αν θέλετε και στο Βορίδη αλλά και στο ΡΕΠΑ, είχα πει το εξής: θέλετε να συζητήσουμε με όρους το πώς μπορούμε σήμερα να αυξήσουμε τα έσοδα αυτής της υπηρεσίας? Ξέρετε πόσο θα φτάσουν τα έσοδα του Eurocontrol το 2011? Ούτε 130 εκατομμύρια ετησίως. Τα κόψαν όλα, τα κουρέψαν όλα, δεν προχωράνε σε τίποτα, δεν υπάρχει ανάπτυξη, δεν υπάρχει, αν θέλετε για μένα, προοπτική στην αεροναυτιλία έτσι όπως οδηγείται. Τι κάνουνε? Λαιλατούν από τα 130 τα 100 να πάει στον κρατικό προϋπολογισμό. Δεν αφήνουν ούτε μία δραχμή, ούτε 1 ευρώ, γιατί μιλάμε δραχμή γιατί πολύ σύντομα μπορεί να έρθει. Δεν αφήνουν ούτε 1 ευρώ στην ΗΠΑ για την ανάπτυξη της αεροναυτιλίας, με τεράστια προβλήματα που πριν 2 χρόνια έπρεπε να είχε γίνει η αναβάθμιση του Πάλας, συγκεκριμένα προβλήματα με τις προσέγγισεις, συγκεκριμένα ζητήματα που αφορά την εκπαίδευση, τη συντήρηση των ραδιοβοχημάτων. Δεν υπάρχουν χρήματα. Και δεν υπάρχουν χρήματα γιατί σήμερα το ίδιο το κράτος ληστεύει τα 130 εκατομμύρια που πρέπει να πάνε για σκοπούς και να πάνε για ανταπόδοση στους χρήστες, τα παίρνει σήμερα το ελληνικό δημόσιο. Το ίδιο το ελληνικό δημόσιο, γι' αυτό έφτασε εδώ. Έφτασε εδώ γιατί σίγουρα όλο τσαρλατάνι ήταν. Δουλειές του ποδαριού, σαν μπακάλιδες. Σου κλέβω, μου δίνει, σου δίνω. Αυτή είναι η συναλλαγή σήμερα του ελληνικού κράτους. Αυτά τα χρήματα, και το έβαλα θέμα στο Βορίδη και μου λέει ετοίμασέ μου την πρόταση. Την έχουμε έτοιμη. Το 1/3 από τα έσοδα θα πηγαίνει για σκοπούς της αεροναυτιλίας. 50 εκατομμύρια είναι. Τα παίρνουν. Είναι υποχρεωμένοι να τα δώσουν. Διότι το σπατώσιμο δεν χωράει άλλο. Άγονες γραμμές 50 εκατομμύρια. Security 25 εκατομμύρια. Βάλαμε ζητήματα πώς αυτή η υπηρεσία λοιπόν μπορεί να είναι βιώσιμη. Ξέρετε, αν είχαμε τα ιδιωτικοοικονομικά κριτήρια, η υπέρπτυση
μπορούσε να αγγίξει και τα 400 εκατομμύρια έτσι.